Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Γιώργος Παντελίδης, είμαι αντιπρόεδρος του Ελληνικού Παρακτήματος στη ΣΑΖΡΑ και θα ήθελα να σας καλωσορίσω σε μια ακόμα τεχνική εκδήλωση του Ελληνικού Παρακτήματος. Η τελευταία για την περίοδο την καλοκαιρινή. Μετά από αυτήν θα σας αποχαιρετήσουμε και θα σας ξεντούμε σε παραλίες ή οπουδήποτε άλλο μπορεί να βρεθούμε. Το θέμα της σημερινής εκδήλωσης είναι η συνέχεια ουσιαστικά από την προηγούμενη που είχαμε κάνει. Και αφορά το θέμα του Energy Recovery και θα δούμε κάποιες περιπτώσεις και κάποια case studies για heat recovery σε rooftop μονάδες. Θα κάνει την παρουσίαση αυτή ο Στέφανος Γαϊτάνος από την Carrier. Και μετά θα έχουμε μια παρουσίαση από τον Άλκη Τριανταφυλόπουλο για το ASRA Standard 84, το οποίο είναι πάλι για heat exchangers, το πώς είναι η μέθοδη για να ελέγξουμε τα heat exchangers κατά την ASRA. Πριν ξεκινήσουμε την όλη εκδήλωση, απλά θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν όλους εσάς, αλλά και επίσης και όλα τα υπόλοιπα μέλη του παρακτήματος για όλη αυτή την προσπάθεια που έχουμε κάνει, που έχει γίνει όλο αυτό το διάστημα, ένα περίεργο και ιδιαίτερο διάστημα το οποίο διανύσαμε όλοι μας. Θεωρούμε ότι ξεκινήσαμε μια καινούρια διαδικασία που ήταν τα σεμινάρια, τα διαδικτυακά, την οποία θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάλι και όλοι σας, γιατί νομίζω ότι είχε μια πολύ μεγάλη αποδοχή και όλα όσα διενεργήθηκαν μέχρι τώρα είχαν πολύ μεγάλες συμμετοχές. Με αυτό το σημερινό σεμινάριο κλείνουμε την περίοδο την καλοκαιρινή και θέλουμε να πιστεύουμε ότι καλώς έχονται των πραγμάτων και εφόσον επιστρέψουμε και όλοι μας υγιείς και χωρίς περαιτέρω εκπλήξεις, ότι από το Σεπτέμβριο θα ξεκινήσουμε πάλι δυναμικά και με καινούργια πράγματα. Είμαστε προφανώς στη διαδικασία αυτή τη στιγμή και θέλουμε να διερευνήσουμε εξαντλητικά το θέμα του να κάνουμε και τα επόμενα καθιερωμένα events τα οποία κάνουμε κάθε χρόνο και πρώτο και καλύτερο βέβαια το Energy in Buildings, τον συνδυασμό του Energy in Buildings και Energy in Transportation. Καταλαβαίνετε όμως βέβαια ότι αυτή τη στιγμή, επειδή είναι και η κατάσταση ρευστή και είναι και η κατάσταση ρευστή ακόμα και από τους συνεδριακούς χώρους, ότι δεν είμαστε ακόμα έτοιμοι για να σας πούμε ό,τι ακριβώς μπορεί να γίνει και εφόσον και γίνει και βέβαια αναμένοντας βέβαια και τις εξελίξεις πώς θα δρομολογηθούν από το Σεπτέμβριο. Σε κάθε περίπτωση όμως δεν πρόκειται να σταματήσουμε. Ακόμα αν δεν είμαστε σε δυνατότητα και σε θέση να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, είναι σίγουρο ότι θα συνεχίσουμε και θα κάνουμε έστω και με αυτόν τον τρόπο που νομίζω ότι σε κανένα μας δεν σας αρέσει, αλλά από το ολότελα νομίζω ότι είναι η καλύτερη δυνατή λύση. Εκ μέρους λοιπόν όλου του Ελληνικού Παρακτήματος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είσαστε πάλι εδώ πέρα σήμερα μαζί μας, να ευχαριστήσω επίσης και τον Στέφανο τον Γαϊτάνο που είναι παρόν επίσης σήμερα και να τον προσκαλέσω να κάνει την παρουσίασή του. Στέφανε, δεν ξέρω αν μας ακούς. Σας ακούω μια χαρά, ελπίζω και εσείς. Ναι, βεβαίως. Οπότε, να σου δώσω τα keyboards. Βεβαίως. Λέμε και στα ελληνικά. Πλέον έχεις εσύ, νομίζω, την εικόνα και άρα ναι, μπορείς να μας δείξεις την παρουσίασή σου. Και είμαστε όλα αυτιά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Τέλεια. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Να πω και εγώ με τη σειρά μου ότι η σημερινή παρουσίαση αφορά ένα case study που αφορά τα συστήματα ανάκτησης θερμοδυναμικής και παθητικής ανάκτησης θερμότητας σε μονάδες packaged rooftop και ουσιαστικά αποτελεί την συνέχεια του webinar που είδαμε πριν από 2 εβδομάδες πάνω στα συστήματα ανάκτησης θερμότητας. Ας δούμε λοιπόν τα πράγματα για τα οποία θα μιλήσουμε σήμερα. Τα θέματα συζήτησης είναι τα εξής. Αρχικά θα μιλήσουμε για το τι ονομάζουμε μονάδες Packaged Rooftop Units και θα αναφερθούμε σε εφαρμογές στις οποίες απαντώνται. Θα μιλήσουμε για τα συστήματα ανάκτησης θερμότητας που χρησιμοποιούνται σε αυτές τις μονάδες. Στη συνέχεια, καθώς η παρουσίαση, όπως είπαμε, είναι ένα case study, θα μιλήσουμε για τα στοιχεία του κτηριακού και λήφους, αλλά και το μοντέλο προσομοίωσης, τα οποία δημιουργήσαμε
προκειμένου να κάνουμε τις ενεργειακές μας συγκρίσεις και να δούμε τα λειτουργικά κόστη των διαφορετικών συστημάτων ανάκτησης. Έπειτα θα μιλήσουμε λίγο για τη μεθοδολογία που ακολουθήσαμε για να αναλύσουμε τα δεδομένα που λάβαμε. Στη συνέχεια θα δείξουμε τα αποτελέσματα της ενεργειακής μας ανάλυσης και στο τέλος θα ανακεφαλαιώσουμε και θα παρουσιάσουμε τα συμπεράσματα των όσων αναλύσαμε. Ας ξεκινήσουμε λέγοντας τι είναι οι μονάδες rooftop, σε τι είδους εφαρμογές απαντώνται και ποια τα συγκριτικά πλεονεκτήματα προσφέρουν. Οι μονάδες rooftop είναι εργοστασιακά προσυγκροτημένες μονάδες, οι οποίες τοποθετούνται συνήθως σε οροφές κτηρίων. Κύριο χαρακτηριστικό τους είναι η ενσωμάτωση του συνόλου των επιμέρους τμήματων του ψυκτικού κυκλώματος, τι εννοώ με αυτό, το συμπιεστή, τον εξατμιστή, τον συμπυκνωτή και την εκτονωτική διάταση, σε ενιαίο κέλυφος. Τέτοιες μονάδες συνήθως απαντούνται σε εφαρμογές όπως είναι τα κτίρια γραφείων, τα συνεδριακά κέντρα, τα εμπορικά καταστήματα, αλλά και οι χώροι παραγωγής. Σκοπός αυτών των μονάδων είναι η κάλυψη των αναγκών κλιματισμού, θέρμανσης και αερισμού των εξυπηρετούμενων χώρων. Ποια είναι όμως τα συγκριτικά πλεονεκτήματα των μονάδων rooftop? Πρόκειται, όπως είπαμε, για προσυγκροτημένα συστήματα, επομένως ο χρόνος και κατ' επέκταση το κόστος εγκατάστασής τους είναι περιορισμένα. Τα rooftops είναι στην ουσία μια λύση plug and play, αφού μπορούν να τεθούν σε λειτουργία μονάχα με τη σύνδεσή τους σε δίκτυο αγωγών. Επιπλέον, εφόσον μπορούν να διαχειριστούν ποσότητα νοπού αέρα, όπως θα δούμε και παρακάτω, η ανάγκη για εγκατάσταση ανεξάρτητου συστήματος αερισμού εξαλείφεται. Ένα δεύτερο πλεονέκτημά τους είναι η αποδέσμευση του εσωτερικού χώρου. Διαιρούμενα συστήματα κλιματισμού, όπως είναι για παράδειγμα τα συστήματα VRF με εσωτερικές μονάδες τύπου αραγωγών, απαιτούν τη δέσμευση χώρου για την εγκατάσταση των εσωτερικών μονάδων. Ο μόνος εσωτερικός χώρος που χρειάζεται να δεσμευτεί όταν εγκαθιστούμε συστήματα rooftop είναι για τις οδεύσεις των δικτύων αεραγωγών. Ένα τελευταίο πλεονέκτημα που έχουν είναι ότι έχουν τη δυνατότητα σύνδεσης σε κεντρικό σύστημα διαχείρισης κτηρίου μέσω πλακετών επικοινωνίας JBus, LON και BACnet, οι οποίες βέβαια προσφέρονται εργοστασιακά. Αυτό συνεπάγεται δύο πράγματα, ευκολία στον έλεγχο λειτουργίας και δυνατότητα ενεργειακής διαχείρισης του συστήματος κλιματισμού. Παρά όμως τα σημαντικά τους πλεονεκτήματα, έχουν και μερικά μειονεκτήματα. Ποια είναι αυτά? Είπαμε ότι πρόκειται για προσυγκροτημένες μονάδες. Αυτό σημαίνει ότι η επιλογή των επιμέρους τμήματων γίνεται από τον κατασκευαστή των μονάδων με σκοπό την εξυπηρέτηση των αναγκών του μέγιστου δυνατού αριθμού εφαρμογών. Επομένως, όταν αντιμετωπίζουμε εφαρμογές με ιδιαίτερες απαιτήσεις, όπως παραδείγματος χάρη είναι οι εφαρμογές που απαιτείται ίγρανση του προσαγόμενου αέρα ή ψήξεις του αέρα σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία δρόσου, αυτές οι εφαρμογές δεν μπορούν να καλυφθούν με μονάδες rooftop. Ένα άλλο μειονέκτημά τους είναι ότι τα συστήματα rooftop παρουσιάζουν ιστορικά αστοχίες στον έλεγχο της υγρασίας σε μερικά φορτία. Αυτό, όπως είδαμε σε προηγούμενο webinar, οφείλεται στον μειωμένο σε σύγκριση με τις κεντρικές κλιματιστικές μονάδες αριθμό σειρών του στοιχείου. Περισσότερα για τον έλεγχο υγρασίας θα δούμε στο επόμενο slide. Για ποιο λόγο παρατηρείται η αύξηση της υγρασίας του χώρου σε μερικά φορτιά όμως? Είδαμε στο προηγούμενο webinar ότι η επιλογή του ψυκτικού στοιχείου γίνεται στη συνθήκη σχεδιασμού, δηλαδή τη συνθήκη στην οποία παρατηρούνται τα μέγιστα φορτία του χώρου. Στη συνθήκη αυτή, αν διαιρέσουμε τα αισθητά διαταολικά φορτία του χώρου, βρίσκουμε τον συντελεστή αισθητή θερμότητα του δωματίου. Ο συντελεστή αυτό καθορίζει τη μέση θερμοκρασία επιφάνεια στοιχείου
για την κάλυψη των μεσοκτηρίων φορτίων του χώρου που έχουμε υπολογίσει. Όσο υψηλότερα είναι τα λανθάνοντα φορτία του χώρου σε σχέση με τα αισθητά, τόσο χαμηλότερος ο συντελεστής αισθητής θερμότητας δωματίου και τόσο χαμηλότερη θα πρέπει να είναι η μέση θερμοκρασία επιφάνειας του στοιχείου για την κάλυψη των φορτίων. Τι σημαίνει αυτό? Σε μερικά φορτία, σε περιόδους δηλαδή που η εξωτερική θερμοκρασία είναι χαμηλότερη από τη θερμοκρασία σχεδιασμού, αλλά ο πληθυσμός των ατόμων στον κλιματιζόμενο χώρο παραμένει σταθερός, ο συντελεστής αισθητής θερμότητας του δωματίου και κατ' επέκταση η απαιτούμενη μέση θερμοκρασία επιφάνειας στοιχείου μειώνονται. Καθώς οι μονάδες rooftop είναι προσυγκροτημένα συστήματα κλιματισμού και έχουν τυπικά στοιχεία 3 έως 4 σειρών, ο συντελεστής παράκαμψης του αέρα είναι υψηλός, με αποτέλεσμα βέβαια την αδυναμία επίτευξης της απαιτούμενης μέσης θερμοκρασίας επιφάνειας στοιχείου, πράγμα που και οδηγεί στην αύξηση της υγρασίας του χώρου. Βλέπετε στην οθόνη σας αυτό που σας περιέγραψα, στο πινακάκι. Βλέπετε μια μονάδα rooftop, η οποία έχει διαστασιολογηθεί για την κάλυψη των φορτίων στην ημέρα σχεδιασμού και η οποία αδυνατεί να διατηρήσει αποδεκτά επίπεδα σχετικής υγρασίας σε μερικά φορτία. Υπάρχει όμως λύση για να βελτιώσουμε την απόδοση των μονάδων rooftop σε μερικά φορτία? Η λύση υπάρχει και είναι η ανάκτηση αέρα και είναι η ανάκτηση θερμότητας. Κάνοντας χρήση των συστημάτων ανάκτησης, ο αέρας εντός του κλιματιζόμενου χώρου, για την θέρμανση ύψυξη του οποίου έχουμε δαπανήσει ενέργεια, χρησιμοποιείται για την πρόψυξη του νοπού αέρα κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και αντίστοιχα την προθέρμανση του νοπού αέρα κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Ποια είναι όμως τα ωφέλη αυτού? Τα ωφέλη είναι ότι επιτυγχάνουμε βελτίωση του ελέγχου υγρασίας σε μερικά φορτία. Αυτό συμβαίνει γιατί αφαιρώντας λανθάνοντα φορτία από τον νοπό αέρα, ο οποίος στη συνέχεια είτε αναμειγνύεται με τον αέρα επιστροφής, είτε εισέρχεται στο ψυχικό στοιχείο, εάν μιλάμε για σύστημα που λειτουργεί με 100% νοπό, αυξάνουμε το συντελεστή της θερμότητας συσκευής και κατ' επέκταση την απαιτούμενη μέση θερμοκρασία επιφάνειας του στοιχείου. Ένα δεύτερο πλεονέκτημα αφορά τη δυνατότητα λειτουργίας με 100% νοπό αέρα. Θα δούμε στη συνέχεια γιατί αυτό γίνεται εφικτό με την χρήση συστημάτων ανάκτησης. Ένα τρίτο πλεονέκτημα είναι ότι επιτυγχάνουμε την μείωση του μεγέθους του μηχανήματος και αυτό γιατί ο προκλιματισμός στη λειτουργία ψήξης ή προθέρμανση στη λειτουργία θέρμανσης του νοπού αέρα σημαίνει μικρότερο φορτίο στο στοιχείο της μονάδας. Ένα τελευταίο πλεονέκτημα που επιτυγχάνουμε με τη χρήση συστημάτων ανάκτησης αέρα-αέρα είναι η μείωση του λειτουργικού κόστους. Και αυτό γιατί μειωμένο φορτίο στο στοιχείο συνεπάγεται μειωμένη απορροφούμενη ηλεκτρική ισχύς από το συμπιεστή της μονάδας. Ας δούμε όμως ποια είναι τα συστήματα ανάκτησης που απαντώνται σε μονάδες rooftop. Θα ξεκινήσω γενικά λέγοντας πως σκοπός όλων των συστημάτων ανάκτησης ή των περισσότερων συστημάτων ανάκτησης είναι η ανάκτηση ισχύως από την παροχή επιστροφής για τον προκλιματισμό του νοπού αέρα. Στον κλιματισμό έχουμε στη διάθεσή μας πληθώρα συστημάτων ανάκτησης θερμότητας και ενέργειας, τα οποία επιλέγουμε βάσει των αναγκών της εκάστοτε εφαρμογής. Στην οθόνη σας βλέπετε μερικά παραδείγματα τέτοιων συστημάτων. Πάνω αριστερά έχουμε έναν περιστροφικό εναλλάκτη, κάτω αριστερά ένα σύστημα ανάκτησης τύπου runaround και δεξιά έναν πλακοειδή εναλλάκτη. Υπενθυμίζω πως όταν μιλάμε για συστήματα ανάκτησης θερμότητας, εννοούμε συστήματα που επιτυγχάνουν μεταβολή της θερμοκρασίας της διαχειριζόμενης παροχής αέρα, ενώ συστήματα ανάκτησης ενέργειας ονομάζουμε τα συστήματα εκείνα που επιτυγχάνουν μεταβολή της θερμοκρασίας και της ειδικής υγρασίας. Ένα εκ των δύο ειδών συστημάτων ανάκτησης που απαντώνται σε μονάδες rooftop είναι τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης. Πρόκειται για συστήματα ενεργής ανάκτησης, δηλαδή συστήματα για τα οποία, αν θυμάστε από το προηγούμενο webinar,
απαιτείται η δαπάνη ενέργειας για την ανάκτηση θερμότητας. Ο τρόπος λειτουργίας των συστημάτων θερμοδυναμικής ανάκτησης είναι αυτός των αντλιών θερμότητας αέρος-αέρος. Ένα στοιχείο εξάτμισης και ένα στοιχείο συμπύκνωσης χρησιμοποιούνται για την μεταφορά θερμότητας από την παροχή απόρριψης στην παροχή προσαγωγής και το αντίστροφο. Τα στοιχεία αυτά σημειώνονται πάνω στο διάγραμμα που εμφανίζεται, πάνω στη φωτογραφία που εμφανίζεται στην οθόνη σας αυτή τη στιγμή. Το συγκεκριμένο σύστημα ανάκτησης έχει δυνατότητα ανάκτησης τόσο αισθητής όσο και λανθάνουσας θερμότητας μόνο στη λειτουργία ψήξης, όταν και συγκεκριμένα όταν η επιφάνεια του στοιχείου έχει χαμηλότερη θερμοκρασία από το σημείο δρόσης του αέρα. Στη λειτουργία θέρμανσης, το σύστημα θερμοδυναμικής ανάκτησης δεν μπορεί να μεταφέρει λανθάνουσα θερμότητα από την παροχή απόρριψης στην παροχή προσαγωγής. Και γι' αυτό είναι ουσιαστικά ένα σύστημα ανάκτησης θερμότητας και όχι ενέργειας. Δηλαδή προκαλεί μεταβολή της αισθητής θερμότητας ως επιτοπλίστων. Μια τυπική διάταξη μονάδας rooftop με σύστημα θερμοδυναμικής ανάκτησης εμφανίζεται στην οθόνη σας τώρα. Βλέπουμε ότι έχουμε με κόκκινο χρώμα σημειώνεται η μονάδα rooftop, η κύρια μονάδα, με τον εξατμιστή της και τον συμπυκνωτή της και τον ανεμιστήρα προσαγωγής αέρα στον κλιματιζόμενο χώρο, ενώ με μπλε χρώμα σημειώνεται η μονάδα, η αντλία θερμότητας αέρος-αέρας του νοπού, δηλαδή το σύστημα θερμοδυναμικής ανάκτησης, που και αυτό διαθέτει έναν εξατμιστή, έναν συμπυκνωτή και το συμπιεστή βέβαια. Τα συστήματα παθητικής ανάκτησης είναι το δεύτερο είδος συστημάτων ανάκτησης με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα και απαντώνται βέβαια στις μονάδες rooftop. Τα συστήματα αυτά ονομάζονται συστήματα παθητικής ανάκτησης διότι δεν απαιτείται η δαπάνη ενέργειας για την ανάκτηση θερμότητας. Αυτά τα συστήματα λειτουργούν χρησιμοποιώντας περιστροφικούς εναλλάκτες. Πώς συμβαίνει όμως η εναλλαγή θερμότητας σε αυτή την περίπτωση? Μέρος του εναλλάκτη εκτίθεται αρχικά στην παροχή επιστροφής με αποτέλεσμα την μεταφορά ενέργειας από τον διερχόμενο αέρα στις επιφάνειες του εναλλάκτη. Στη συνέχεια, χάρη στην περιστροφή του εναλλάκτη, το τμήμα που αρχικά είχε εκτεθεί στην παροχή επιστροφής εκτίθεται στην παροχή νοπού. Λόγω της διαφοράς θερμοκρασίας μεταξύ της επιφάνειας εναλλαγής θερμότητας του εναλλάκτη και του νοπού αέρα, ισχύς από την παροχή επιστροφής προσδίδεται στην παροχή του νοπού αέρα. Τέτοιου είδους συστήματα ανάκτησης έχουν δυνατότητα να ανακτούν τόσο αισθητό όσο και λανθάνουσα θερμότητα. Και αυτό συμβαίνει τόσο στη λειτουργία ψήξης όσο και στη λειτουργία θέρμανσης και οφείλεται στην επικάλυψη των επιφανειών εναλλαγής με προσδορφητικές χημικές ενώσεις όπως είναι το σίλικα τζέλ. Γι' αυτό όταν αναφερόμαστε σε αυτά τα συστήματα θα λέμε ότι είναι συστήματα ανάκτησης ενέργειας γιατί ανακτούν αισθητό και λανθάνουν φορτίο τόσο κατά τη διάρκεια του χειμώνα όσο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Ας δούμε όμως τα είδη των περιστροφικών εναλλακτών θερμότητας που υπάρχουν. Τα είδη είναι τρία και ουσιαστικά αλλάζουν βάση της ικανότητας των εναλλακτών θερμότητας για ανάκτηση αισθητής ή και λανθάνουσας θερμότητας. Τι εννοώ με αυτό? Αισθητοί εναλλάκτες είναι οι εναλλάκτες οι οποίοι έχουν επιφάνεια εναλλαγής από αλουμίνιο τυπικά και ανακτούν αισθητό φορτίο από την παροχή απόρριψης, εκτός από τις περιπτώσεις όπου η θερμοκρασία του νοπού αέρα είναι χαμηλότερη από το σημείο δρόσου της παροχής επιστροφής. Μόνο τότε έχουμε μεταφορά θερμότητας στους αισθητούς εναλλάκτες. Οι ενθαλπικοί εναλλάκτες, οι οποίοι μέρος της επιφάνειας εναλλαγής τους έχει επικαλυφθεί με προσορφητικές χημικές ενώσεις, έχουν την ικανότητα να ανακτούν αισθητή και λανθάνουσα θερμότητα.
και οι προσδροφητικοί εναλλάκτες, οι οποίοι είναι, των οποίων το σύνολο των επιφανειών εναλλαγής έχουν επικαλυφθεί με προσδροφητικές χημικές ενώσεις, πάλι έχουν τη δυνατότητα ανάκτησης αισθητής και λανθάνουσας θερμότητας υψηλότερης σε σχέση με τους ενθαλπικούς εναλλάκτες. Οι εναλλάκτες που απαντώνται σε μονάδες rooftop units είναι κυρίως ενθαλπικοί και προσδροφητικοί. Θα δούμε στη συνέχεια όμως γιατί είναι αυτό. Στο slide της οθόνης σας βλέπετε την επιφάνεια εναλλαγής ενός περιστροφικού εναλλάκτη. Τα βαθυλώματα παρατηρείται στις φλίδες εναλλαγής υπάρχουν για να αποτρέπουν τη σύγκληση των φύλων του μέσου εναλλαγής, πράγμα που εάν συνέβαινε θα απέτρεπε την αξιοποίηση του συνόλου της επιφάνειας του εναλλάκτη. Όπως προαναφέραμε, οι επιφάνειες εναλλαγής μπορεί να φέρουν επικάλυψη προσδροφητικού υλικού για την ανάκτηση λανθάνουσας θερμότητας. Μέχρι τώρα, έχουμε μιλήσει για τα συστήματα ανάκτησης σε μονάδες rooftop. Με ποια κριτήρια όμως επιλέγουμε το κατάλληλο σύστημα ανάκτησης βάσει της εκάστοτε εφαρμογής? Τα κριτήρια είναι αυτά που βλέπετε στην οθόνη σας και είναι το ονομαστικό κόστος κτήσης. Νομίζω αυτό δεν χρειάζεται εξήγηση. Αν δεν υπάρχουν τα χρήματα για μια επένδυση, προφανώς δεν μπορεί να επιλεγεί ο συγκεκριμένος εναλλάκτης. Είναι το λειτουργικό κόστος κτήσης, το οποίο μεταβάλλεται στην αρτήση της προκαλούμενης πτώσης πίεσης αέρα από το σύστημα ανάκτησης, της ανακτώμενης ισχύως από την παροχή επιστροφής, αλλά και της καταναλυσκόμενης ηλεκτρικής ισχύως, εάν πρόκειται για συστήματα ενεργής ανάκτησης. Ένα άλλο κριτήριο βέβαια είναι η ικανότητα διατήρησης συνθηκών άνεσης στον κλιματιζόμενο χώρο. Δηλαδή, η ικανότητα διατήρησης αποδεκτών επιπέδων σχετικής υγρασίας σε εύρος εξωτερικών συνθηκών αέρα και φορτίων χώρου. Και ένα τελευταίο κριτήριο επιλογής είναι η δυνατότητα λειτουργίας της μονάδας με 100% από αέρα. Γιατί όμως η επιλογή του συστήματος ανάκτησης να επηρεάζει τη δυνατότητα λειτουργίας της μονάδας με νοπό αέρα? Κάθε αντλία θερμότητας αέρα-αέρα και γενικότερα κάθε συγκρότημα ψήξης ή θέρμανσης που λειτουργεί βάσει του ψυκτικού κύκλου συμπίεσης ατμού, στα ελληνικά όπως έλεγε πριν ο κύριος Παντελίδης, vapor compression refrigeration, δύναται να λειτουργήσει σε ένα καθορισμένο μόνο εύρος συνθηκών στον εξατμιστή και το συμπυκνωτή της μονάδας. Γι' αυτό εξάλλου οι κατασκευαστές δηλώνουν στα manual των αερόψυκτων ψυκτών νερού, για παράδειγμα, λειτουργικά όρια όπως είναι η μέγιστη θερμοκρασία εισόδου νερού στον εξατμιστή και η μέγιστη θερμοκρασία εισόδου αέρα στον συμπυκνωτή. Τα όρια αυτά προκύπτουν από την μέγιστη και ελάχιστη κορεσμένη θερμοκρασία κατάθλιψης, καθώς και από την μέγιστη και ελάχιστη κορεσμένη θερμοκρασία συμπύκνωσης του ψυκτικού μέσου και ουσιαστικά αποτελούν τον φάκελο λειτουργίας του CBST. Αυτός ο φάκελος λειτουργίας είναι αυτό το διάγραμμα που βλέπετε στην κάτω δεξιά, στην κάτω δεξιά γωνία της οθόνης σας. Να επισημάνω ότι οι θερμοκρασίες αυτές που ανέφερα διαφέρουν για συμπιεστές διαφορετικής τεχνολογίας, αλλά και για διαφορετικά ψυκτικά μέσα. Για μονάδες rooftop, ωστόσο, που λειτουργούν με scroll συμπιεστές και με ψυκτικό μέσο R410α, τα λειτουργικά όρια στη λειτουργία ψήξης και θέρμανσης αντίστοιχα δεν διαφέρουν ανεξαρτήτως κατασκευαστή σημαντικά από αυτά που εμφανίζονται τώρα στην οθόνη σας. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η επιλογή του συστήματος ανάκτησης επηρεάζει τη δυνατότητα λειτουργίας της μονάδας με 100% νοπό αέρα, αφού το σύστημα ανάκτησης καλείται να προκλιματίσει τον νοπό αέρα σε συνθήκη εντός του φακέλου λειτουργίας του CBST. Ας δούμε τώρα μερικά στοιχεία όσον αφορά στο μοντέλο προσομοίωσης
το οποίο και χρησιμοποιήσαμε για την σύγκριση του λειτουργικού κόστους μονάδων rooftop εξοπλισμένων με διαφορετικά συστήματα ανάκτησης. Για να συγκρίνουμε το λειτουργικό κόστος δύο διαφορετικών μονάδων, για παράδειγμα, χρειαζόμαστε ένα κτίριο αναφοράς. Το κτίριο αναφοράς που χρησιμοποιήσαμε ήταν ένα κτίριο γραφείων επιφάνειας 550 τετραγωνικών μέτρων με συνολική επιφάνεια υλοπινάκων 26 τετραγωνικών μέτρων. Οι συντελεστές θερμοπερατότητας των διαφανών και αδιαφανών δομικών στοιχείων λήφθηκαν βάσει των ελάχιστων εθνικών προδιαγραφών, όπως αυτές περιγράφονται στην ισχύουσα τότε. Για τον υπολογισμό των φορτίων κλιματισμού για το κτίριο αναφοράς που θεωρήσαμε, λήφθηκαν οι παραδοχές που εμφανίζονται στις οθόνες σας. Τα φορτία κλιματισμού υπολογίστηκαν για 8.760 ώρες, χρησιμοποιώντας το πρόγραμμα υπολογισμού φορτίου HAP. Τέλος, να αναφέρω ότι για τη δημιουργία του μοντέλου προσομοίωσης, επιλέξαμε μονάδες rooftop που λειτουργούν με σταθερή παροχή αέρα προσαγωγής. Είναι δηλαδή Constant Air Volume Systems. Οι μονάδες κλιματισμού θεωρήθηκε ότι λειτουργούν σε θέρμανση από τον Νοέμβριο έως και τον Απρίλιο και σε ψύξη από τον Μάιο έως και τον Οκτώβριο. Οι ώρες λειτουργίας του κτηρίου αναφοράς λήφθηκαν να είναι από τις 8 το πρωί έως τις 6 το απόγευμα, εκτός του Σαββάτου και της Κυριακής, όπου το κτίριο γραφείων δεν χρησιμοποιούνταν. Για να αξιολογήσουμε λοιπόν το λειτουργικό κόστος των μονάδων rooftop με τα συστήματα ανάκτησης που επιλέξαμε, και για να, αν θέλετε, για να αξιολογήσουμε την επίδραση διαφορετικών κλιμάτων στα λειτουργικά κόστη, επιλέξαμε τέσσερις διαφορετικές ελληνικές πόλεις, συγκεκριμένα την Αθήνα, το Ηράκλειο, την Ρόδο και τη Θεσσαλονίκη. Τώρα, για να αξιολογήσουμε και την επίδραση του νοπού αέρα στο λειτουργικό κόστος των μονάδων, επαναλάβαμε τους υπολογισμούς μας χρησιμοποιώντας το μοντέλο προσομοίωσης που φτιάξαμε για παροχές νοπού αέρα ίσες με το 25%, το 50% και το 100% της προσαγόμενης παροχής αέρα. Ας δούμε εν συντομία τις μεθόδους που ακολουθήσαμε για την διεξαγωγή της ενεργειακής ανάλυσης. Όπως προαναφέραμε, οι μονάδες rooftop επιλέξαμε να λειτουργούν με σταθερή παροχή προσαγόμενου αέρα. Πώς λειτουργούν τέτοιου είδους μονάδες? Η λειτουργία τους βασίζεται σε ένα σύστημα βρόχων. Ο εξωτερικός βρόχος υπολογίζει την απαιτούμενη θερμοκρασία προσαγωγής για την κάλυψη των αισθητών φορτίων του χώρου σε κάθε μία ώρα λειτουργίας μονάδας. Παράλληλα, ο εσωτερικός βρόχος ελέγχει την θέση των διαφραγμάτων του κυβωτίου μίξης, μεταβάλλει δηλαδή ουσιαστικά την παροχή του νοπού αέρα, και μεταβάλλει ταυτόχρονα και την αποδεδομένη ισχύ του CBST με σκοπό την επίτευξη της απαιτούμενης θερμοκρασίας προσαγωγής για την κάλυψη των φορτίων. Η ελάχιστη ποσότητα νοπού αέρα που διαχειρίζεται το σύστημα κλιματισμού καθορίζεται από το χρήστη, από εμάς δηλαδή, αλλά μειώνεται στις περιπτώσεις που η θερμοκρασία εισόδου αέρα στο στοιχείο είναι εκτός των ορίων λειτουργίας μονάδας. Προφανώς, γιατί όπως είπαμε πριν, σκοπός της μονάδας είναι η διατήρηση των συνθήκων λειτουργίας στις συνθήκες εισόδου αέρα στο στοιχείο. Σε κάθε περίπτωση, υπενθυμίζω ότι σκοπός του συστήματος ελέγχου των μονάδων rooftop είναι η κάλυψη προπαντός των φορτίων κλιματισμού του χώρου και η διασφάλιση συνθηκών εισόδου αέρα στο στοιχείο εντός των λειτουργικών ορίων της μονάδας. Βάσει λοιπόν της λογικής ελέγχου που περιγράψαμε, δημιουργήσαμε έναν αλγόριθμο στο Excel για τον έλεγχο της θέσης των διαφραγμάτων του κυβωτίου μίξης
με σκοπό βέβαια την τήρηση των λειτουργικών ορίων στο στοιχείο DX μονάδας. Η μεταβολή της παροχής νοπού σε μονάδες rooftop με σύστημα θερμοδυναμικής ανάκτησης, δηλαδή τις μονάδες που εμφανίζονται στο πάνω μέρος της οθόνης σας, προκάλεσε μεταβολή της πτώσης πίεσης του αέρα στο στοιχείο ανάκτησης της παροχής απόρριψης, αλλά και στη θερμοκρασία εισόδου αέρα στο στοιχείο της μονάδας. Αντίστοιχα, σε μονάδες rooftop με σύστημα παθητικής ανάκτησης, σε συστήματα δηλαδή που χρησιμοποιούσαν περιστροφικούς εναλλάκτες, η μεταβολή της παροχής του νοπού αέρα επηρέασε την πτώση πίεσης στον εναλλάκτη τόσο στην πλευρά προσεγωγής όσο και στην πλευρά απόρριψης, ενώ επηρέασε φυσικά και την θερμοκρασία εισόδου αέρα στο στοιχείο της μονάδας. Πόσο όμως προσομοιώσαμε, αν θέλετε, την λειτουργία των συστημάτων θερμοδυναμικής ανάκτησης? Είδαμε στο προηγούμενο webinar ότι ο βαθμός αποδοτικότητας των συστημάτων ανάκτησης θερμότητας δίνεται συναρτήση κάποιων παραμέτρων. Συγκεκριμένα, δίνεται συναρτήση των συνθήκων του νοπού αέρα, του αέρα απόρριψης, αλλά και της παροχής του νοπού αέρα και του αέρα απόρριψης. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η χρήση των ονομαστικών συντελεστών αποδοτικότητας είναι μάλλον ανεπαρκής για μια αξιόπιστη ενεργειακή σύγκριση των συστημάτων που μελετάμε. Με τη βοήθεια του MATLAB λοιπόν και έχοντας ως δεδομένα τους υπολογισμένους από το πρόγραμμα επιλογής βαθμούς απόδοσης σε διαφορετικές συνθήκες λειτουργίας, εντοπίσαμε τις πολυονυμικές εξώσεις, οι οποίες περιγράφουν με ακρίβεια την μεταβολή του βαθμού αποδοτικότητας συναρτήσεις των παραμέτρων που περιγράψαμε. Η ίδια διαδικασία ακολουθήθηκε και για τον υπολογισμό της απορροφούμενης ηλεκτρικής ισχύως του ανεμιστήρα και συγκεκριμένα του ανεμιστήρα απόρριψης στα αισθήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης, καθώς ο βαθμός στατικής απόδοσης του ανεμιστήρα μεταβάλλεται συναρτήση τόσο της διαχειριζόμενης παροχής αέρα, αλλά και της προκαλούμενης πτώσης πίεσης. Τι γίνεται όμως όσον αφορά σε αισθήματα παθητικής ανάκτησης? Πρότυπα όπως το EN308 καθορίζουν τις συνθήκες στις οποίες ελέγχεται ο βαθμός αποδοτικότητας των εναλλακτών θερμότητας. Στη συνέχεια, ο κύριος Τριανταφυλόπουλος θα μας μιλήσει και για άλλα πρότυπα της ΑΖΡΕ, όπως είναι το πρότυπο 84, το οποίο έχει κάποιες άλλες συνθήκες στις οποίες ελέγχεται ο βαθμός αποδοτικότητας των εναλλακτών θερμότητας. Όπως προαναφέραμε, ο δηλωμένος βαθμός αποδοτικότητας βάσει του οποιοδήποτε προτύπου δεν είναι σταθερός και δεν παρατηρείται στο σύνολο των ωρών λειτουργίας των μονάδων rooftop, αλλά μεταβάλλεται κατά τη διάρκεια του έτους. Γι' αυτόν τον λόγο, χρησιμοποιήσαμε δευτεροβάθμιες πολυονυμικές εξώσεις για να υπολογίσουμε την μεταβολή της αποδοτικότητας, συγγνώμη, τη μεταβολή του βαθμού αποδοτικότητας και της απορροφούμενης ηλεκτρικής ισχύως των ανεμιστήρων. Ομοίως, για το στοιχείο της μονάδας rooftop, υπολογίστηκε η θερμική και ψυκτική αποδεδόμενη ισχύς, καθώς και ο βαθμός αποδοτικότητάς της συναρτήσει των συνθηκών εισόδου αέρα στο στοιχείο, των εξωτερικών συνθηκών αέρα και της φόρτισης του συμπιεστή. Βλέπουμε στο διάγραμμα στην κάτω αριστερή οθόνη της οθόνης σας το πώς μεταβάλλεται η απορροφούμενη ηλεκτρική ισχύ του συμπιεστή συναρτήση της φόρτισης. Και βλέπουμε ότι δεν μεταβάλλεται γραμμικά. Αυτό είναι κάτι που είναι ενδιαφέρον για αργότερα, θα το δούμε μπροστά μας. Ας συνοψίσουμε λοιπόν τώρα την μεθοδολογία ενεργειακής ανάλυσης που ακολουθήσαμε. Έχοντας ως δεδομένα τα φορτία κλιματισμού του χώρου, που τα υπολογίσαμε με το HUB, τις συνθήκες σχεδιασμού του χώρου, τις οποίες επιλέξαμε βάσει των αναγκών της εφαρμογής, αλλά και τα κλιματολογικά δεδομένα ελληνικών πόλεων
τα οποία τα χρησιμοποιήσαμε από τυπικά μετεωρολογιακά έτη της ΑΣΡΕ. Υπολογίσαμε την διαχειριζόμενη παροχή νοπού αέρα στην αρτήση των συνθηκών σχεδιασμού και των φορτίων κλιματισμού, την απορροφούμενη ηλεκτρική ισχύ των κινητήρων ανεμιστήρων στην αρτήση της διαχειριζόμενης παροχής νοπού αέρα και την απορροφούμενη ηλεκτρική ισχύ των συμπιεστών στην συναρτήση των συνθηκών εισόδου αέρα στο στοιχείο, των εξωτερικών συνθηκών αέρα, των φορτίων κλιματισμού του χώρου, αλλά και της φόρτισης του συμπιεστή. Με σκοπό όλα αυτά να υπολογίσουμε το λειτουργικό κόστος μονάδων rooftop με συστήματα θερμοδυναμικής και παθητικής ανάκτησης. Ας δούμε λοιπόν τα αποτελέσματα της μελέτης μας. Για παροχή νοπού αέρα 2.500 κυβικά την ώρα, παρατηρούμε ότι το λειτουργικό κόστος για τα συστήματα παθητικής ανάκτησης είναι σημαντικά μικρότερο σε σχέση με τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης και για τις 4 ελληνικές πόλεις. Τώρα για παροχή νοπού αέρα 5.000 κυβικά την ώρα, παρατηρούμε και πάλι ότι τα συστήματα παθητικής ανάκτησης επιφέρουν συγκριτικά χαμηλότερο λειτουργικό κόστος σε σχέση με τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης. Για παροχές νοπού αέρα 10.000 κυβικών ανά ώρα, δηλαδή για συστήματα που λειτουργούν με 100% νοπού αέρα, παρατηρούμε ότι τα συστήματα παθητικής ανάκτησης συνεχίζουν να έχουν μεν χαμηλότερο λειτουργικό κόστος σε σχέση με τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης, ωστόσο η διαφορά πλέον είναι σημαντικά περιορισμένη. Γιατί να συμβαίνει αυτό? Η απάντηση δίνεται στο slide της οθόνης σας. Παρατηρούμε ότι για συστήματα με 100% νοπό αέρα, η μέθοδος ανάκτησης που επιλέγουμε επηρεάζει σημαντικά τις ώρες που η μονάδα λειτουργεί σε ανακυκλοφορία, όταν δεν επιτυγχάνεται συνθήκη εισόδου αέρα στο στοιχείο εντός των λειτουργικών ορίων. Επειδή αυτό ακούστηκε λίγο σύνθετο, να πούμε λίγο τι σημαίνει πρακτικά. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι στην περίπτωση της Θεσσαλονίκης, μονάδα rooftop με θερμοδυναμική ανάκτηση αδυνατεί να λειτουργήσει με 100% νοπό αέρα για 718 ώρες ετησίως. Δηλαδή για το 20% των ωρών, των συνολικών ωρών λειτουργίας του μηχανήματος. Βλέπετε ότι το σύνολο ωρών λειτουργίας είναι 4.015 ώρες και για περίπου το 20% αυτών των 4.015 ωρών το μηχάνημα δεν μπορεί να λειτουργήσει με 100% νοπό αέρα. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι είναι λογικό το λειτουργικό κόστος των συστημάτων θερμοδυναμικής ανάκτησης να είναι μειωμένο αφού λειτουργούν με πολύ πιο ήπιες συνθήκες στο 20% των ωρών λειτουργίας του μηχανήματος. Ας δούμε τώρα λίγες περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά το λειτουργικό κόστος των μονάδων παθητικής και θερμοδυναμικής ανάκτησης στη λειτουργία ψύξης και θέρμανσης αντίστοιχα. Στο γράφημα που εμφανίζεται στην οθόνη σας, εμφανίζεται το λειτουργικό κόστος σε ψύξη και θέρμανση με κόκκινο και μπλε χρώμα αντίστοιχα. Παρατηρούμε ότι τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης είναι οικονομικότερα στη λειτουργία θέρμανσης, οριακά αν θέλετε οικονομικότερα στη λειτουργία θέρμανσης από τα συστήματα παθητικής ανάκτησης, ενώ τα συστήματα παθητικής ανάκτησης είναι σημαντικά, επιφέρουν σημαντικά χαμηλότερο λειτουργικό κόστος σε σχέση με τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης. Γιατί συμβαίνει αυτό? Για να το δούμε αυτό πρέπει να αξιολογήσουμε δύο πράγματα. Την φόρτιση του συμπιεστή
σε συστήματα βαθητικής ανάκτησης που χρησιμοποιούν ενθαλπικούς εναλλάκτες και σε συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης και πρέπει να δούμε και τα κόστη που προκύπτουν από την χρήση των ανεμιστήρων προσαγωγής και επιστροφής στις δύο περιπτώσεις. Τα δεδομένα που σας παρουσιάζω αφορούν μονάδες που λειτουργούν με 100% από αέρα πάντα και αφορούν τη Θεσσαλονίκη. Βλέπουμε ότι στις δύο περιπτώσεις ο αριθμός ορών λειτουργίας του CBST δεν είναι σημαντικά διαφορετικός και ότι η φόρτιση του CBST στο σύστημα θερμοδυναμικής ανάκτησης προκαλεί, αν θέλετε, καλύτερο βαθμό αποδοτικότητας τελικό για το σύστημα, για το μηχάνημα rooftop. Αυτό το βλέπετε από το διάγραμμα που βρίσκεται στο δεξί σας χέρι, όπου βλέπετε συναρτήσει διάφορων φορτήσεων CBST, πώς μεταβάλλεται ο βαθμός αποδοτικότητας. Στο 100% της φόρτισης, ο βαθμός αποδοτικότητας είναι ίσος με τον ονομαστικό και όσο μειώνεται η φόρτιση, αυξάνεται ο βαθμός αποδοτικότητας μέχρι περίπου φόρτιση CBST 30%. Παρακάτω, μειώνεται. Αυτό συμβαίνει γιατί το όριο της χρήσης του inverter του μηχανήματος έχει παραβεί και το μηχάνημα λειτουργεί σε on-off. Βλέπουμε λοιπόν ότι βάσει των φορτήσεων του CBST φαίνεται ότι το σύστημα θερμοδυναμικής ανάκτησης είναι καλύτερο. Έχει φορτήσει CBST που σημαίνουν χαμηλότερη απορροφούμενη ηλεκτρική ισχύ. Και αν δούμε και για τη λειτουργία θέρμανσης πάλι, το τι γίνεται με τους ανεμιστήρες προσαγωγής και επιστροφής, θα δούμε ότι το σύστημα θερμοδυναμικής ανάκτησης επιφέρει σημαντικά χαμηλότερο κόστος ηλεκτρικής απορροφούμενης ισχύως σε σχέση με τον λάκτη ενθαλπίας. Το άθροισμα αυτών των δύο σημαίνει μικρότερο λειτουργικό κόστος λειτουργία θέρμανσης για τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης. Τι γίνεται όμως στη λειτουργία ψύξης? Και πάλι βλέπουμε ότι τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης επιφέρουν χαμηλότερο λειτουργικό κόστος ως προς την κατανάλωση ηλεκτρικής ισχύως από τους ανεμιστήρες. Ωστόσο, αν κοιτάξουμε τις φορτήσεις του CBST, παρατηρούμε ότι το άθροισμα των ορών λειτουργίας του CBST στα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης είναι σημαντικά υψηλότερο σε σχέση με τα συστήματα παθητικής ανάκτησης και συγκεκριμένα του ενθαλπικού εναλλάκτη, πράγμα που σημαίνει ότι αυτά τα παραπάνω χρήματα που δαπανίσαμε για την λειτουργία των ανεμιστήρων στα συστήματα με ενθαλπικούς εναλλάκτες αποσβαίνουν λόγω της ανάκτησης θερμότητας και της μη χρήσης του CBST σε αυτή την περίπτωση. Ας δούμε λοιπόν τους χρόνους απόσβεσης για τα συστήματα που μελετήσαμε. Για παροχή νοπού αέρα 2.500 κυβικών την ώρα και στις 4 ελληνικές πόλεις, οι χρόνοι απόσβεσης για τους εναλλάκτες ενθαλπίας και προσρόφησης κυμαίνονται μεταξύ λιγότερο από 1,5 έτη μέχρι και περίπου 2 έτη. Όταν αυξάνουμε τον ΟΠΟ σε 5.000 κυβικά την ώρα, βλέπουμε ότι ο χρόνος απόσβεσης αυξάνεται από 1,5 πάλι έτη στην καλύτερη περίπτωση σε 2,2 έτη στη χειρότερη περίπτωση. Και τέλος, όταν μιλάμε για συστήματα rooftop, τα οποία δουλεύουν με 100% νοπού αέρα, με παροχή δηλαδή νοπού αέρα 10.000 κυβικά την ώρα, βλέπουμε ότι οι χρόνοι απόσβεσης πάλι αυξάνονται λίγο, έτσι. Είναι μεταξύ 3,75 έτη και στην περίπτωση της Θεσσαλονίκης φτάνουν και τα 12 έτη, αλλά αυτό συμβαίνει επειδή οι χρόνοι απόσβεσης έχουν υπολογιστεί σε σύγκριση με τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης και υπάρχει κάποια διαφορά
στο ποσό του κέρδους. Δηλαδή, ουσιαστικά μειώνεται το ποσό του λειτουργικού κέρδους περισσότερο από ό,τι μειώνεται σε άλλες περιπτώσεις. Επομένως, γυρίζοντας στα κριτήρια επιλογής συστημάτων ανάκτησης, θα έρθουμε και θα πούμε, βάσει των αποτελεσμάτων της μελέτης που κάναμε, ποια είναι τα πλέον συμφέροντα σε κάθε περίπτωση συστήματα ανάκτησης. Όσον αφορά το ονομαστικό κόστος κτήσης, η πιο συμφέρουσα λύση είναι τα συστήματα θερμοδυναμικής ανάκτησης. Όσον αφορά το λειτουργικό κόστος, είδαμε ότι ο εναλλάκτης προσρόφησης είναι αυτός που επιφέρει το χαμηλότερο λειτουργικό κόστος, αν και οριακά στις μικρές παροχές νοπού αέρα και στις 4 ελληνικές πόλεις, αλλά αυτός είναι ο πιο συμφέρον εναλλάκτης. Μετά, όσον αφορά την ικανότητα διατήρησης συνθήκων άνεσης στον κλιματιζόμενο χώρο, πάλι το σύστημα πρέπει να επιλέξουμε είναι ο εναλλάκτης προσρόφησης, και αυτό επειδή χάρη στην επικάλυψή του στο σύνολό του με προσορφητικές χημικές ενώσεις επιτυγχάνει την μέγιστη δυνατή ανάκτηση λανθάνουσας θερμότητας σε την παροχή επιστροφής. Και τέλος, όσον αφορά στη λειτουργία των μονάδων με 100% νοπό αέρα σε εύρος εξωτερικών συνθήκων, και πάλι, αν και οριακά, καλύτερος είναι ο εναλλάκτης προσρόφησης. Αν να τρέξουμε στο πινακάκι που παρουσιάσαμε σε μερικά slide πίσω, θα το επιβεβαιώσουμε. Ανακεφαλαιώνοντας, τα συστήματα παθητικής ανάκτησης επιτυγχάνουν μικρότερα λειτουργικά κόστη. Για ποιο λόγο? Χάρη στην ικανότητά τους να αφαιρούν λανθάνοντα φορτία νοπού στην ψήξη. Και παρατηρήσαμε ότι η μέγιστη κατανάλωση εξάλλου και για τις 4 ελληνικές πόλεις είναι στην ψήξη και όχι στη θέρμανση. Καταλάβαμε επίσης από τα όσα μελετήσαμε ότι όσο υψηλότερη είναι η παροχή νοπού αέρα, τόσο πιο συμφέρουσα είναι η επιλογή εναλλάκτη προσρόφησης έναντι εναλλάκτη ενθαλπίας. Τέλος, εκτός από τον ελκυστικό χρόνο απόσβεσης που προσφέρουν τα συστήματα παθητικής ανάκτησης και συγκεκριμένα οι εναλλάκτες προσρόφησης, οι συγκεκριμένοι εναλλάκτες μας προσφέρουν επιπλέον τη δυνατότητα λειτουργίας με 100% νοπό και την διατήρηση συνθήκων άνεσης στο μεγαλύτερο εύρος συνθήκων αέρα, τόσο το χειμώνα όσο και το καλοκαίρι. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και νομίζω πως είναι ώρα για ερωτήσεις.